Τον Διευθυντή Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής της Περιφερειακής Ενότητας Σερών, κ. Λεωνίδα Βαρούδη, επισκέφθηκε την Παρασκευή 20 Απριλίου ο υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Μενέλαος Βλάχβεϊς. Ο κ. Βλάχβεϊς ενημερώθηκε από τον κ. Βαρούδη για τα προβλήματα που έχουν ανακύψει με τη συγχώνευση της υπηρεσίας λόγω της εφαρμογής του Καλλικράτη και τις αρμοδιότητές της. Οι τελευταίες αφορούν ιδίως την κατάρτιση ετήσιων και πολυετών περιφερειακών αναπτυξιακών προγραμμάτων για τη γεωργία, την κτηνοτροφία και την αλληλεία, στην εκπόνηση και αξιολόγηση σχετικών μελετών και μέτρων πολιτικής, καθώς και στη μέριμνα για την ανάπτυξη και την ποιοτική βελτίωση της γεωργίας και της κτηνοτροφίας στον τομέα της φυτικής και της ζωικής παραγωγής αντίστοιχα, σε συνδυασμό με τη λήψη των αναγκαίων μέτρων για την ανάπτυξη και τον συγχρονισμό των αγροτικών εκμεταλλεύσεων. Δυστυχώς, λόγω της οικονομικής κρίσης, τα αναπτυξιακά προγράμματα που υλοποιούνται για τη γεωργία, την κτηνοτροφία αλλά και την αλληλεία είναι από ελάχιστα ως μηδαμινά σε ορισμένους τομείς. Ο υποψήφιος βουλευτής Νέας Δημοκρατίας, μετά τη συνάντησή του με τον κύριο Λεωνίδα Βαρούδη, συνομίλησε με τους υπαλλήλους της υπηρεσίας. Εδώ είναι το τμήμα των βιολογικών καλλιεργειών. Όλα τα περιβιολογικών που ακούτε. Έχετε σχέση με τον. Γνωριστήκαμε. Ήμουν γεωπόνος στο οικοκυστήριο. Ο κύριος Καριώτης είναι το τμήμα το οποίο δέχεται τις μελέτες. Ο Βλάχβεϊς ο Μενέλαος είμαι εγώ. Ναι, ξέρω. Γεια σας. Ο Βλάχβεϊς ο Μενέλαος. Καλή επιτυχία. Ο Μενέλαος Βλάχβεϊς, μετά την επίσκεψή του στη Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής της Περιφερειακής Ενότητας Σερών, τόνισε: πρέπει να πάρουν μπρος οι μηχανές του κράτους στον πρωτογενή τομέα. Πρέπει να υπάρξει επιτέλους ανάπτυξη και ποιοτική βελτίωση των τομέων της φυτικής και ζωικής παραγωγής στη χώρα μας. Η λήψη των αναγκαίων μέτρων για την ανάπτυξη και τον εξυγχρονισμό των αγροτικών εκμεταλλεύσεων, αλλά και η διενέργεια ελέγχων σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία για την προστασία του ζωικού κεφαλαίου, την εξασφάλιση της υγείας των ζώων και τη λήψη μέτρων για την προστασία της δημόσιας υγείας είναι υποχρέωσή μας. Μόνο έτσι πρέπει να το δούμε ως Νέα Δημοκρατία για να έρθει η ανάπτυξη στη χώρα, στηρίζοντας σε όλες τις διαστάσεις στον πρωτογενή τομέα.